Το 2015, η Elector ανέλαβε το έργο του εξυγχρονισμού του εργοστασίου μηχανικής διαλογής απορριμμάτων της ΔΔΣ Χανίων. Με την αναβάθμιση, προβλέπεται η αύξηση της παραγωγής κατά 30% περίπου, η οποία εκτιμάται να ανέρχεται πλέον σε 90.000 τόνους το χρόνο σύμμικτα απορρίμματα και 15.000 τόνους το χρόνο προδιαλεγμένα στην πηγή απορρίμματα. Ανάμεσα στο πρωτοβάθμιο και δευτεροβάθμιο κόσκινο εγκατασταθήκαν οι σκίστες σάκων. Αυτοί έχουν σκοπό την διάνοιξη μικρών σάκων που περιέχουν τυχόν χρήσιμα ανακυκλώσιμα προϊόντα και οι οποίοι δεν ανοιχτήκαν επαρκώς στους προηγούμενους υφιστάμενους σκίστες της εγκατάστασης. Σε αυτό το έργο χρησιμοποιήθηκε μια νέα τεχνολογία, αυτή του οπτικού διαχωριστή. Ο οπτικός διαχωριστής, με τη βοήθεια ενός σκάνερ και ειδικού εξελιγμένου προγράμματος, καταφέρνει και διαχωρίζει τα διάφορα υλικά ανάλογα με την ποιότητά τους. Μετά το δευτεροβάθμιο κόσκινο, το υλικό οδεύει προς τους δύο πρώτους οπτικούς διαχωριστές, οι οποίοι διαχωρίζουν όλα τα πλαστικά υλικά, τα οποία συνεχίζουν προς τους βαλιστικούς διαχωριστές. Το διερχόμενο πηγαίνει στους επόμενους οπτικούς διαχωριστές του χαρτιού. Κάτω από τους οπτικούς διαχωριστές πλαστικού βρίσκονται οι οπτικοί διαχωριστές του χαρτιού. Αυτοί από το ρεύμα διαχωρίζουν το χρήσιμο χαρτί. Βαλιστικοί διαχωριστές τροφοδοτούνται με το ρεύμα ανάμεικτου πλαστικού από τους αντίστοιχους οπτικούς διαχωριστές. Εδώ γίνεται ο διαχωρισμός βάσει σχήματος. Συγκεκριμένα, στην άνω προς την ήχο άνη εξέρχονται τα υλικά με δύο διαστάσεις, δηλαδή το φιλμ πλαστικού, ενώ στην πίσω κάτω άνη εξέρχονται τα υλικά με τρεις διαστάσεις, διάφορα μπουκάλια και πλαστικά κουτιά. Από το βαλιστικό διαχωριστή, τα υλικά τριών διαστάσεων, δηλαδή μπουκάλια και κουτιά, έρχονται σε τρεις διαδοχικούς οπτικούς διαχωριστές, στους οποίους κατά σειρά διαχωρίζεται το HDPE, το πολυπροπυλένιο και το PET. Από τους βαλιστικούς διαχωριστές, το κλάσμα δύο διαστάσεων, το film, οδεύει μέσω δύο ταινιοδρόμων προς τους οπτικούς διαχωριστές film. Εκεί γίνεται ο καθαρισμός του film, της σακούλας ουσιαστικά. Τα ανακτημένα υλικά οδεύουν σε ανεξάρτητους ταινιομεταφορείς προς τον θάλαμο χειροδιαλογής. Εδώ βρίσκονται οι χειροδιαλογείς, οι οποίοι στέκονται δεξιά και αριστερά των ταινιοδρόμων και απομακρύνουν τυχόν προσμίξεις από το ρεύμα των υλικών. Το καθαρό πλέον υλικό πέφτει σε ανεξάρτητες αποθήκες κάτω από το δάπεδο της χειροδιαλογής και είναι έτοιμο προς δεματοποίηση. Παράλληλα με τον υφιστάμενο δεματοποιητή εγκαταστάθηκε ένας νέος. Είναι ίδιου τύπου, αλλά πιο σύγχρονος και λειτουργεί κατ' επιλογή. Εδώ δεματοποιούνται όλα τα ανακυκλώσιμα και είναι πλέον έτοιμα προς διάθεση. Για τη λειτουργία των οπτικών διαχωριστών απαιτείται παροχή πεπιεσμένου αέρα. Εγκαταστάθηκε λοιπόν πλήρες αεροστάσιο με αεροσυμπιεστές, ξηραντές, αεροφυλάκιο και όλα τα απαραίτητα εξαρτήματα για την παραγωγή πεπιεσμένου αέρα. Για την αναρρόφηση της σκόνης που δημιουργείται, εγκαταστάθηκε φίλτρο απογονίωσης και δίκτυο αγωγών αναρρόφησης. Έτσι ο χώρος λειτουργίας των νέων μηχανημάτων διατηρείται καθαρός. Αναβαθμίστηκε επίσης ο υποσταθμός της μονάδας. Προσθέθηκε ένας μετασχηματιστής και νέοι ηλεκτρικοί πίνακες. Για τον έλεγχο του νέου εξοπλισμού αναβαθμίστηκε και η εγκατάσταση αυτοματισμού. Ο εξοπλισμός ελέγχεται από νέο PLC και η λειτουργία παρακολουθείται από νέο σύστημα SCADA. Έτσι ολόκληρη η μονάδα λειτουργεί αυτόματα και ο υπεύθυνος λειτουργίας έχει τον πλήρη έλεγχο του υφιστάμενου και νέου εξοπλισμού. Elector, developing solutions for a greener tomorrow.